χώρο να κάνει τη σέντρα, τον βρίσκει, γυρίζει και γκολ για τον Πανσεραϊκό. 0-1 Πανσεραϊκός με τον Μουτεσίδη να ανοίγει το σκορ στο 65 της αναμέτρησης. Μετά από μια φάση μπροστά από την εστία του Αγιονερίου, ο Πανσεραϊκός ανοίγει το σκορ και βλέπετε τους έξαλλους πανηγυρισμούς των ποδοσφαιριστών του Κώστα Βασιλακάκη με τον κόσμο του Πανσεραϊκού που ταξίδεψε μέχρι το Κιλκής για αυτό το κρίσιμο σημαντικό παιχνίδι της ομάδας του. Στο 65 λοιπόν ο Πανσεραϊκός ανοίγει το σκορ με τον Μουτεσίδη να χρήζεται σκόρερ μετά από μια αδράνεια στην άμυνα του Αγιονερίου. Ο Πανσεραϊκός πετυχαίνει το γκολ και πλέον έχει θέση οδηγού και στο σημερινό παιχνίδι αλλά και στο πρωτάθλημα της Football League 2 στο δεύτερο όμιλο. Στον πρώτο όμιλο πάμε να δούμε ξανά το γκολ του Μουτεσίδη. Εδώ το γύρισμα του Ολίσεη, κεφαλιά του Μουτεσίδη και γκολ για τον Πανσεραϊκό. Εδώ ο χρυσός σκόρερ των Ιονταριών πανηγυρίζει αυτό το γκολ που φέρνει ακόμη πιο κοντά στον ήμα τον Πανσεραϊκό. Εδώ με το νούμερο 7 ο Μουτεσίδης, ο σκόρερ του Πανσεραϊκού. Ξεσηκωμός και στην εξέδρα που βρίσκονται οι φίλοι του Πανσεραϊκού. Πανηγυρίζουν έξαλα αυτό το γκολ του Μουτεσίδη. Κίτρινη κάρτα για στον Ανδρούτσο, στον τερματοφύλακα του Πανσεραϊκού. Λογικά για χειρονομία που ενδεχομένως είδε ο βοηθός ότι έκανε ο Ανδρούτσος προς την κερκίδα που βρίσκονται οι φίλοι του Αγιονερίου. Αν μπορώ να καταλάβω καλά από τις χαρακτηριστικές κινήσεις και του Ανδρούτσου. Όπως και να έχει, ο Πανσεραϊκός προηγείται 1-0.